Είμαι η Αθηνά. Μητέρα, σύζυγος και εργαζόμενη. Όπως εσύ. Είμαι εδώ για να βρίσκω λύσεις στα καθημερινά μας προβλήματα και τις καθημερινές ανάγκες. Ψάχνω και σας παρουσιάζω προϊόντα, προσφορές και ευκαιρίες σε ό,τι χρειάζεται η οικογένειά σας. Είμαστε στην αρχή. Χρειάζομαι τη βοήθεια σας να γίνει αυτό το κανάλι αναφορά για τα ψώνια και τις αγορές μας. Θέλω το like, την εγγραφή σας στο κανάλι, τα σχόλια σας και την προώθηση στις φίλες σας. Η καθημερινότητα μιας γυναίκας είναι γεμάτη απαιτήσεις. Το μαγείρεμα δεν χρειάζεται να είναι άλλη μία. Ανακάλυψε τη νέα γενιά μαγειρέματος, με υγεία, ταχύτητα και γεύση. Με χωρητικότητα 10 λίτρων και διπλό επίπεδο, έχει χώρο για όλα. Από το κυριακάτικο κοτόπουλο μέχρι πίτσες και πατάτες για τα παιδιά. Και όλα έτοιμα, μαζί. Η αντικολλητική επίστρωση εξασφαλίζει εύκολο καθάρισμα. Ενώ η οθόνη αφίσου επιτρέπει να ρυθμίσεις τα πάντα με μία κίνηση. Θες να τηγανίσεις χωρίς λάδι? Να ξαναζεστάνεις χωρίς να στεγνώνει το φαγητό? Ή να αποξηράνεις φρούτα για τα παιδιά? Με 10 προεγκατεστημένα προγράμματα, μαγειρεύεις τα πάντα, με τέλεια αποτελέσματα. Και χάρη στην τεχνολογία ζεστού αέρα 360 μοιρών, το φαγητό παραμένει τραγανό εξωτερικά και ζουμερό στο εσωτερικό. Ας το δούμε λίγο στην πράξη στο σύντομο βίντεο που ακολουθεί. Μπορείς να ετοιμάσεις τα πάντα. Ο ευρύχωρος κάδος δέχεται ακόμη και ένα μεγάλο κοτόπουλο, ενώ οι δύο θέσεις επιτρέπουν διπλό μαγείρεμα ταυτόχρονα. Ο ηλεκτρονικός πίνακας κάνει τον προγραμματισμό παιχνιδάκι. Τέλος το τυφλό μαγείρεμα. Η μεγάλη διάφανη πόρτα του κάδου επιτρέπει τον πλήρη οπτικό έλεγχο του φαγητού. Λύστε το καθημερινό πρόβλημα στο μαγείρεμα. Δείτε την προσφορά τώρα. Τώρα είναι η ώρα να κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Like, κάει εγγραφή στο κανάλι. Σας καλώ επίσης να γράψετε το σχόλιο σας, τα σχόλια σας θα βοηθήσουν στη βελτίωση όσων πρόκειται να σας παρουσιάζω. Μοιράστε το με τις φίλες σας και στις ομάδες που είστε μέλος. Θα βρεθούμε πάλι στο επόμενο βίντεο.